πετάμε με ένα δικινητήριο ελικοφόρο αεροπλάνο της Ολυμπιακής Αεροπορίας. Βρισκόμαστε πάνω από το Αιγαίο, σε ένα αυθημερών επαγγελματικό ταξίδι στο νησί της Μυκόνη. Στη Μύκονο έρχομαι για πρώτη φορά χειμώνα. Μέχρι τώρα, έχοντας μόνο καλοκαιρινές εικόνες για το νησί, θα έχω την ευκαιρία μετά τη δουλειά να πάρω εικόνες της Μυκόνου στην καρδιά του χειμώνα. Βέβαια, για να γίνουν όλα αυτά, πρέπει να έχουμε μια καλή προσγείωση. Έλα. Ιδού λοιπόν η χειμωνιάτικη Μύκονος. Μας καλωσορίζει και μας προσκαλεί για εξερεύνηση. Όσο χρόνο έχω στη διάθεσή μου, παίρνω τη φωτογραφική μηχανή και από το γυαλό μπαίνω στα δρομάκια της χώρας. Ο δρόμος αυτός οδηγεί στην πλατεία με την πρωτομή της Μαντός Μαυρογέννου και από εκεί κατευθύνομαι στα Ματογιάννια. Τα Ματογιάννια είναι ο αγαπημένος εμπορικός δρόμος 2 εκατομμυρίων τουριστών που επισκέπτονται τη Μύκονο κάθε χρόνο. Από την Άνοιξη μέχρι και τον Οκτώβριο οι τουρίστες συνοστίζονται εδώ συνέχεια, πρωί και βράδυ, 24 ώρες το 24ωρο. Έτσι, η μόνη περίπτωση να δούμε τον δρόμο αυτό έρημο ήταν ο χειμώνας. Προχωρώντας στα πλακόστρωτα σοκάκια, διαπιστώνει κανείς ότι η κυκλαδίτικη αρχιτεκτονική παραμένει αναλύωτη στη χώρα της Μυκόνου, παρά την έντονη τουριστική ανάπτυξη. Εδώ υπάρχουν μόνιμοι κάτοικοι που ασχολούνται όλο τον χρόνο με τη γη και τη θάλασσα. Σπέρνουν τα χωράφια τους και θερίζουν, έχουν μελίσια και μποστάνια, ψαρεύουν. Αυτό είναι ένα άλλο πρόσωπο της Μυκόνου που περνάει απαρατήρητο το καλοκαίρι. Όχι όμως και εμείς από αυτόν τον ευγενικό σκύλο. Και βέβαια, όπου υπάρχει σκύλος, υπάρχει και γάτα, η οποία μας βλέπει να περνάμε, μάλλον αδιάφορα. Εδώ στα σοκάκια ο χειμώνας είναι παρόν. Νοτισμένα πλακόστρωτα και τείχη, υγρή ατμόσφαιρα ανακατεμένη με μυρωδιές από μαγειρεμένο φαγητό που βγαίνουν από τα μισάνυχτα παράθυρα. Οικοδομικά υλικά, έντονη μυρωδιά ασβέστη και ήχους από μαστορέματα. Εδώ κάθε χρόνο διορθώνονται απαραίτητα οι ζημιές που άφησε στα παλιά σπίτια το πέρασμα του χειμώνα. Νοτιοανατολικά της χώρας, στο μικρό λόφο, βρίσκονται οι κάτω μήλοι. Τους αλευρώμηλους έκτισαν οι Βενετσιάνοι. Είναι στραμμένοι προς το πέλαγος απέναντι στους ισχυρούς ανέμους που φυσούν όλες τις εποχές του χρόνου εδώ στη Μύκονο, που δίκαια αποκαλείται το νησί των ανέμων. Απέναντι από τους μήλους η συνοικία της Αλευκάνδρας. Από τα μέσα του 18ου αιώνα πλούσιοι έμποροι και καπεταναίοι έχτιζαν εδώ τα αρχοντικά τους. Τα κατασκεύαζαν κυριολεκτικά πάνω στη θάλασσα που θύμιζαν Βενετία. Η παρομοίωση αυτή επικράτησε έτσι ώστε όλοι να αποκαλούν τελικά τη συνοικία της Αλευκάνδρας Μικρή Βενετία. Η Μικρή Βενετία έχει γίνει διάσημη σε όλο τον κόσμο ως ένας προορισμός που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείς. Θυμάμαι πέρυσι από τη βεράντα αυτή απολαύσαμε ένα από τα ωραιότερα ηλιοβασιλέματα του καλοκαιριού και ασυναίσθητα γύρισα στην κλειστή πόρτα του μπαρ να δω αν έρχονται τα ποτά. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta
Δυστυχώς εδώ ο χειμώνας δεν επιτρέπει καλοκαιρινές αναμνήσεις και μας επαναφέρει στην πραγματικότητα. Πλησίασα εκεί που τα σπίτια ενώνονται με τη θάλασσα. Ο χειμώνας ανελαίτος κτυπάει τη μικρή Βενετία που περνάει αυτή τη δοκιμασία κάθε χρόνο με αντοχή. Μία παρέα νεαρών Ιαπωνέζων βγήκε από το σοκάκι και ανηφόρησε για τους μήλους. Ήταν έκπληξη για μένα να δω τουρίστες αυτή την εποχή. Γιατί πράγματι είναι σπάνιο τουρίστες να βάζουν στο πρόγραμμά τους στη Μύκονο το χειμώνα. Δεύτερη έκπληξη, ο μεγάλος αριθμός των παλαιών εκκλησιών που συναντήσαμε στη διαδρομή μας στα σοκάκια. Στην περιοχή της χώρας της Μυκόνου υπάρχουν 60 εκκλησίες και στο υπόλοιπο νησί περισσότερες από 300. Οι εκκλησίες που είναι χτισμένες τον 17ο, 18ο και 19ο αιώνα παρουσιάζουν ξεχωριστό μνημιακό ενδιαφέρον. Κατευθύνθηκα στην περιοχή Κάστρο, όπου βρίσκεται ένα σημαντικό μνημείο των μεταβυζαντινών χρόνων. Είναι η εκκλησία της Παναγίας της Παραπορτιανής. Πήρε το όνομά της από τη μικρή πύλη του μεσαιωνικού τείχους που βρίσκεται δίπλα της. Είναι ένα σύμπλεγμα 5 εκκλησιών. 4 εκκλησίες αποτελούν τη βάση του οικοδομήματος και η 5η εκκλησία της Παναγίας επικάθεται σαν τρούλος στην οροφή. Έτσι δημιουργήθηκε ένα κορυφαίο οικοδόμημα κυκλαδίτικης αρχιτεκτονικής, απαράμιλης πλαστικότητας και αισθητικής. Έχει περάσει η ώρα και επιστρέφω στο γυαλό. Προχωράω γρήγορα προσπαθώντας να κρατήσω σταθερή τη φωτογραφική μηχανή. Στο γυαλό στάθηκα μπροστά στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου της Καδένας. Ομολογώ ότι τόσα χρόνια τα καλοκαίρια με το συνοστισμό την προσπερνούσα σαν να μην υπήρχε. Από το 1700 στέκεται εδώ που ήταν νησίδα και είχε πρόσβαση στην ξηρά με μία τοξωτή γέφυρα με αλυσίδες, δηλαδή καδένες. Οι Μικονιάτες τον αποκαλούν Άγιο Νικόλαο του Γυαλού και από ό,τι βλέπω περνούν από εδώ να του εμπιστευτούν τις προσευχές τους. Δίπλα στο λιμνάκι, ο Αϊσώστης και οι υπόλοιπες ψαρόβαρκες δεν βγήκαν στο πέλαγος. Είχε καιρό. Σήμερα οι ψαράδες δεν θα ξεψαλίσουν τα δίχτυα τους, στεναχωρώντας όχι μόνο αυτόν τον γλάρο, αλλά και τους υπόλοιπους της παρέας του που κοιτάζουν από τη στέγη του Δημαρχείου με απογοήτευση. Αποχαιρετήσαμε τη χειμωνιάτικη Μύκονο και πήραμε το δρόμο για το αεροδρόμιο να προλάβουμε την πτήση της επιστροφής. Βλέπω από ψηλά τη Μύκονο τυλιγμένη στο χειμερινό της κουκούλι να περιμένει την άνοιξη. Σε λίγες εβδομάδες θα αφήσει πίσω ακόμη ένα χειμώνα και θα είναι έτοιμη να υποδεχθεί τους φίλους της στο δικό της ξεχωριστό καλοκαίρι.